Καλησπέρα παιδιά, για άλλη μια φορά. Σήμερα έχουμε βολτάρα τρελή. Βέβαια ο κύριος πρωταγωνιστής της σημερινής της βόλτας είναι αυτός εδώ, ο τύπος με αυτό το μηχανάκι. Περικλής Καταδιός. Έχουμε ένα TDM 900 Twin. Καλό είναι, σ' αρέσει? Λίγο. Καλά, εντάξει. Αυτή είναι η πρώτη του μηχανή και την αγαπάει πάρα πολύ, όπως βλέπετε εδώ πέρα στο βιντεάκι. Βλέπετε, η αγαπούλα δεν σταματάει έτσι. Όλη την ώρα αγαπούλες. Γούτσου. Μουνάκι! Έχεις 900 κυβικά και εγώ μόνο 320! Και ίσως μας κάνει και την καλή και μας πει και δύο λογάκια για το μηχανάκι. Και έχουμε εδώ λοιπόν μαζί μας τον Περικλή. Γεια σου Περικλή, τι κάνεις? Γεια σου, ρε. Καλά, είσαι μια χαρά, φίλε μου. Έχουμε εδώ πέρα ένα πάρα πολύ όμορφο Yamaha TDM 900 Twin. Το δίδυμο γιατί είναι δίδυμος. Και πώς το γίνει αυτός? Αυτό εδώ είναι το μάκι. Φάσα να πάρω, γιατί λέει Twin. Λοιπόν, Περικλή, πες μας λίγα λόγια για το μηχανάκι. Δηλαδή, σε έχει βολέψει, τι είναι δεύτερη, τρίτη μηχανή? Είναι η πρώτη μηχανή. Ωραίος. Να ξεκινήσουμε πάντα από κράνος. Κράνος το οποίο κάνει και μια περιουσία. Καλά, ναι. Γιατί έχει μέσα το κεφάλι μας και όχι σκατά. Και χαζός να είσαι πάλι και τα σκατά πολύτιμα είναι σε αυτή την περίπτωση. Σίγουρα. Γιατί εν τέλει τίποτα δεν είναι άχρηστο σε αυτή τη ζωή. Έτσι, μπράβο. Καλά τα. Λοιπόν, είναι η πρώτη μηχανή αυτή. Έχω αποφασίσει ότι θα μάθω με μεγάλη μηχανή. Ο λόγος? Όπως και με το αυτοκίνητο, έχω στο νου μου, ρε φίλε, ότι όσο μεγαλύτερο, τόσο το καλύτερο. Οπότε λέω μια και καλή, μαμά, εξάτμιση μαμά, μπαγκαζιέρα πίσω. Και αυτή μαμά, Όλα μαμά, αυτό. Όλοι τα πλαστικά, όλα τίποτα, μαμά. Από παππού το πήρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έχω να πω ότι με έχει βολέψει πάρα πολύ το συγκεκριμένο μηχανάκι. Είναι μεν μια βάρκα, η οποία δεν είναι ευκίνητη. Έτσι, άμα θες να κάνεις τις δουλειές στο κέντρο, δεν θα κατέβεις με το TDM. Θα το πάρεις όμως για την πόρτα σου, να πάρεις ένα φιλαράκι, μια κοπελιά, να την βάλεις πίσω, να πάτε κυριλέ. Έτσι, το τιμονάκι του εδώ είναι φτιαγμένο για ταξίδι. Έχει πολύ εργονομική θέση. Δεν είναι ότι είναι κακομούτσουνο, έτσι, και είναι και πανέμορφο το μηχανάκι. Για δώσε μία, να ακούσει ο κόσμος. Αυτά είναι. Δεν είναι κάτι το τρομακτικό. Γουργουρίζει, λειτουργεί κανονικά. Πες μας 5 πράγματα τα οποία μπορείς να αλλάξεις μόλις πάρεις την πρώτη σου μηχανή, ρε φίλε, μεταχειρισμένη. Μεταχειρισμένη, οπωσδήποτε. Καλά, εντάξει. Αμέ, τι φοράς εδώ? Όχι, τώρα κατέβηκα. Πόσο λένε, φίλε μου? Χρήστος. Χάρηκα, Γιουέν. Τι λέει? Τι είναι αυτό, ρε, εσύ? Αυτό το έχω πάρει από το Rocket Dust. Άσε, ρε. Ναι, ο Γόλι είναι. Ωραίος. Το πειράζει για το χωριό. Εντάξει, τώρα κατεβαίνω παραλία. Ωραίος ρε μάγκα. Πώς λέει στο YouTube να σας κάνω για subscribe? Για πάντα. Εδώ βλέπεις μαλάκα. Νάτος ο παίκτης. Εδώ. Δεν είμαι κανένα ερχόμενο αστέρι, έτσι. Δεν νομίζεις, απλά το κάνουμε έτσι για την παρεούλα. Λοιπόν, άντε. Ωραίος. Ευχαριστούμε πολύ ρε φίλε. Άντε, καλές βόλτες και προσοχή, Λοιπόν, back to the topic που λένε και φίλοι μας οι Άγγλοι. Έχει και ένα θέμα με τη μέση σου, Κουβαλάς όλη μέρα αυτή τη γιγαντιαία ψωλή, ρε φίλε. Τσεκάρεις ψαλιδάκι από κάτω. Μπορείς να αλλάξεις πάρα πολύ εύκολα, γιατί πάμε δεν θα πούμε ότι τσεκάρουμε. Τα κάκια. Νούμερο 2. Φίλτρο αέρα. Οπωσδήποτε. Φυσικά, ναι. Μεταχειρισμένη μηχανή, το πιο πιθανό είναι ότι θα είναι μπουκωμένο το μηχανάκι ή θα έχει να τα αλλάξει ο άλλος και δεν έχει να τα αλλάξει και στο δίνεις ένα έτσι. Καλά, βέβαια τώρα βλέπουμε το ψυγείο, το φίλτρο είναι λίγο δύσκολο να το δούμε από εδώ. Ναι, εντάξει, δεν φαίνεται. Δεν θα το ξεβιδώσουμε κιόλας. Λοιπόν, μανέτες. Το γκάζι, το τιμόνι εδώ, από εδώ στρέφει το μηχανάκι. Με τα μάτια. Τις μανέτες του, οπωσδήποτε, να μην παίζουν πάνω κάτω. Να μην είναι ραγισμένες. Να μην είναι ραγισμένες. Πάμε στο συμπλέχτη τώρα. Συμπλέχτης εδώ μέσα. Άιτε καλά. Έχει αυτό εδώ. Αν αυτό εδώ το δείτε χτυπημένο, γρατζονισμένο ή σκονισμένο ή οτιδήποτε, σημαίνει ότι κάτι παίζει με το συμπλέχτη. Δεν είναι απαραίτητα κακό,
Μπορεί να φτιαχτεί αν της φύγει αυτή η φιγούλα, αλλά πρέπει να το κοιτάμε. Οπωσδήποτε. Μάλιστα. Υγρά φρένων, οπωσδήποτε. Εδώ είναι σε περίπτωση που δεν το ξέρετε εσείς. Και νομίζω αυτά είναι και το κυριότερο. Δηλαδή τα κάκια, φίλτρα και υγρά είναι το νούμερο 1 που θα αλλάξει σε μια μηχανή μεταχειρισμένη. Από εκεί και πέρα έχω να σας πω ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος με αυτό το μηχανάκι. Η μπαγκαζιέρα δεν φεύγει με τίποτα, βολεύει. Δεν πάνε να μου λένε ότι είναι σαν γαριά, είναι σαν το ένα ή σαν το άλλο. Έχεις εδώ μέσα κράνος, έχεις εδώ μέσα τσαντάκι, έχεις εδώ μέσα ό,τι σκατά θέλεις. Και είσαι κύριος. Οπότε είμαστε τζέτεν ολίγης. Είμαστε τζέτεν ολίγης. Ένα πράγμα μόνο το οποίο θα ήθελα να ρωτήσω εγώ. Βασικά πόσο καιρό την έχεις? Την έχω σχεδόν ένα μήνα. Πόσο καιρό έκανες για να τη συνηθίσεις? Ακόμα τη συνηθίζω. Ακόμα τη συνηθίζεις. Ακόμα τη συνηθίζω. Και θεωρείς ότι θέλεις άλλο πόσο για να τη συνηθίσεις εντελώς και τα 900 κυβικά? Και τα 900 κυβικά θα μου πάρουν μια εβδομαδούλα ακόμα. Εντάξει, έχουμε κάνει τις διαδρομές μας. Έχουμε πατήσει το γκαζάκι μας όπου και όπως πρέπει. Έτσι, σε ανοιχτούς δρόμους και όχι σε στενά. Μέσα στα στενά και στην πόλη δεν κάνουμε μαλακίες ποτέ, νούμερο 1. Έχω κάνει το ταξιδάκι μου, τις στροφές μου τις έχω πάρει, θέλω λίγο το κολλάι για να μπαίνω στις στροφές περισσότερο. Αυτό είναι δηλαδή το όλο point. Γιατί είναι και 200 κιλά. Είναι βαρύ, αλλά. Δεν είναι παιχνιδάκι. Εδώ πέρα η Ματίλντα μας είναι μόλις στα ούτε 170. Είναι η Ματίλντα. Η Ματίλντα είδε. Εντάξει. Ξυνημαρσπιέ η Ματίλντα. Είναι καθαρά ακόμα. Τώρα δεν έξισε βέβαια, αλλά γενικά ξύνει. Όταν δεν κοιτάνε οι άλλοι, ξύνει ό,τι θέλεις. Ωραίος. Till next time. Ευχαριστούμε πολύ, Περικλή. Αυτά ήταν από εμάς, παιδάκια μου. Από μένα το UN και τον Περικλή, το φίλο με το TDM. Ξέρετε ακριβώς πως πάει. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.